Φτάσαμε Στοκχόλμη, ήταν πολύ ωραία στο λεωφορείο. Και τώρα έχουμε έρθει εδώ πέρα στον τερματικό σταθμό. Η ώρα είναι 6 και θέλουμε να κοιμηθούμε άλλο λίγο και ψάχνουμε να βρούμε μια καβάντζα. Και θα τη βρούμε. Νομίζω προς τα εκεί είμαστε, παιδιά. Buongiorno. Καλημέρα, παιδιά. Πού είμαστε? Λοιπόν, έχουμε φτάσει Στοκχόλμη. Εδώ και πολλή ώρα. Κάνα 2 ώρο. Σίγουρα 2 ώρες. Αυτά εδώ τα παγκάκια τα τιμήσαμε με τα κορμιά μας. Εγώ προσπάθησα και μεθώ στο πάτωμα, αλλά με σήκωσαν. Η ώρα έχει πάει 7 και 20. Από τα λεφτά που μας έδωσε ο Πάτρικ, επειδή έκαναν 870 κάτι... Ο Άγιος Πάτρικ. Ο Άγιος Πάτρης, ο Άγιος Πατρίκιος. Μας έχει περισσέψει 100 πεσκορώνες. Πάμε να πάρουμε τίποτα από κανένα Lidl. Χθες βράδυ ουσιαστικά δεν φάγαμε. Όχι. Δεν πειράζει όμως. Καλό είναι αυτό. Θα πάρουμε ζάχαρη. Οτιδήποτε μπορούμε να βρούμε ζάχαρη. Και ο σκοπός τώρα ποιος είναι? Σκεφτόμαστε πολύ σοβαρά να κάνουμε ένα crowdfunding. Ναι, γιατί υπάρχει λύση. Άμα καταφέρουμε και μαζέψουμε 180 ευρώ, θα μπορέσουμε να πάρουμε το τρένο για Κύρουνα και θα φτάσουμε για μια μέρα νωρίτερα από το προβλεπόμενο. Ναι, αυτό θα ήταν το ιδανικό πλάνο. Κοίτα, γενικά το πλάνο μας να επιβιώσουμε στη Σουηδία είναι λίγο ανορθόδοξο, θα σου πω γιατί. Γιατί δεν έχουν, ρε παιδί μου, καθόλου κέρματα, δεν χρησιμοποιούν τίποτα, ρε, μετρητά νομίσματα. Ο Πάτρικ έπρεπε να πάει στο ATM. Ένα αυτό. Το άλλο είναι ότι ακόμα και στην τουαλέτα που πήγαμε πριν, πρέπει να πληρώσεις για να μπεις να κατουρίσεις. Αλλά τελικά πήδηξα από πάνω γιατί έχει αυτές τις μπάρες που γυρνάνε έτσι. Οπότε περίμενα να δω τον τυπά να κρυφτεί εκεί πέρα το φύλακα. Πραγματικά, ρε, αν είναι κάθε φορά να κατουρίσεις, να κάνεις αυτό το πράγμα, καλύτερα να κατουράσεις γωνίες εδώ απ' έξω. Και πάρει ο Σαν. Πώς θα χωρέσουμε, Αχα. How are we? Όλοι θα έχουμε. Θα γέλιο. Έλα. Θα απλώς τα χέρια εδώ τώρα να φορέσουμε. Τετάρτη και Τετάρτη. Έχουν πάει, έχω βάλει όλα τα πράγματα σίγουρα. Έχει μπει στο πορπαγκάζ. Α, ναι. Ποιος έχει μπει στο πορπαγκάζ? Ο αδερφός του. Αλήθεια, ρε. Ορκίζομαι. Λες ψέματα. Ορκίζομαι, φίλε. Έπρεπε να διανύσεις την κάμερα. Oh, my friend. Oh, my Oh, my friend, what? Oh, thank you. My brother, thank you so much. Thank you. Κάτι που άλλο που δεν τρώω. Ο άλλος, ο αδερφός του, είναι πίσω μας, ρε, αλήθεια. Τον έβαλε. Γι' αυτό δεν μπορούσαμε να βάλουμε τίποτα μέσα. Επειδή εννοείς έχουμε έναν άνθρωπο μέσα. 80 κιλά άνθρωπο πίσω στο φωτάκι. Φαντάζεσαι να με σταματήσουνε και να ανοίξει το μπαγκάζ να δει τι έχει μέσα. Και να δει έναν άνθρωπο. Ναι. Τώρα που θα μας πάει αυτός? Πού θα μας πάει? Στο σταθμό του τρένου. Πάντως φίλε, αυτό το έχω παρατηρήσει γενικά. Όλοι αυτοί οι διεθνείς καταγωγές με τα γράμματα τηλέφωνα δεν φαίνονται ποτέ. Μπορεί να μιλάνε. Μαλακικά βίντεο κλείσει, ξέρω εγώ. Παντού, ρε. Να πιλοτάρεις αεροπλάνο, ελικόπτερο εκείνη την ώρα είναι έτσι με το δίκιο, φίλε. Κοίτα εδώ, νησίδα παρανησίδα πάει στο κέντρο του δρόμου. Σταματάει στο κέντρο του δρόμου. شباب من أثينا بس عندهم تصوير. Δεν πάει να περάσει να έχουμε έναν άνθρωπο στο παπαγκάζ. Το φάκελο. Yeah, wait to cover this. Thank you. Λοιπόν, καλημέρα. Έχουμε ξεκινήσει σήμερα για το μεγάλο διπορικό μας. Μας άφησαν οι φίλοι Παλαιστίνοι σε ένα εμπορικό, ας πούμε, εδώ πέρα. Αυτή είναι μια εκκλησία στην οποία για να μπει να έχεις θέλει κάρτα. Ωραία. Έχουμε να ανοίξουμε ένα φάκελο τώρα στις 9. Θα τον ανοίξουμε τώρα να δούμε τι γίνεται. Να ξέρω να πω ότι μέσα στο αυτοκίνητο ήμασταν 6 άτομα, αλλά μπορούσες να δεις μόνο τους 5. Λοιπόν, ο άνθρωπος θεωρούσαν full φυσιολογικό, δεν γέλαγε κανένας όταν το κάνανε.
Και μας έκανε και βόλτες. Ωραία. Έβαλε τον αδερφό του στο πορτμπαγκάζ και η διαδρομή ήταν ένα τέταρτο 20 λεπτά. Και μας έδινε και σποτ. Λέει: λοιπόν, μπορώ να σας αφήσω εδώ ή εδώ. Θέλετε στο προηγούμενο? Ωραία, πάμε στο προηγούμενο, αλλά πάμε να βρούμε ένα ωραίο σημείο. Εντάξει, όπα, έσκυσα καρδιά. Τα έσκυσα. Η πληροφορία τώρα είναι τεμαχισμένη. Τα έσκυσα, Πρέπει να την αποκωδικοποιήσουμε. Και φτιάχνω ένα μικρό και έναν άνθρωπο. Αποστολή 6 λέει: είμαι διάσημος. Εγώ θα έλεγα ότι μόνο διάσημοι δεν είμαστε. Βασικά, διάσημοι δεν νιώθουμε. Σκοπός της αποστολής είναι να γίνετε διάσημοι στη Σουηδία. Κάτσε να γίνουμε στην Ελλάδα πρώτα και θα προσπαθήσουμε και στη Σουηδία. Ακόμα η μάνα μου μας βλέπει. Και εμένα. Βγείτε σε τοπικό ραδιόφωνο και εξηγήστε την αποστολή σας. Βγείτε σε τοπική τηλεόραση. Βγείτε σε εκπομπή Σουηδού YouTuber και εξηγήστε την αποστολή σας. Άβης δεν μετράει για Σουηδός YouTuber, οκ. Ναι, αλήθεια είναι αυτό, δεν μετράει. Άβη, να σε ρωτήσω, πιστεύεις ότι θα μπορούσαμε να βρούμε ένα YouTuber? Όχι. Τίποτα, Όχι. Καλά, αυτό το ξέρεις ότι έχει πάει έτσι. Αυτός ο φάκελος δεν θα πρέπει να υπάρχει. Χαριτωμένη Είναι σαν να μην τον είδαμε, ρε. Ποιο είναι το θέμα, ότι πιστεύουν ότι εμείς έχουμε αυτή τη στιγμή όχι μόνο την σωματική διάθεση, ότι έχουμε την ψυχική διάθεση. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ψυχολογία, δεν υπάρχει ηθικό. Υπάρχει στον αέρα μια σκέψη που έχει περάσει, το αισθάνεσαι, ένα συννεφάκι έχει περάσει από τους τρεις μας, όπως ήρθαμε να το πάρουμε και να φύγουμε πίσω, σπίτι μου. Υπάρχει αυτή η έννοια και οι άλλοι λένε βρες Σουηδό YouTuber και πήγαινε στη Σουηδική τηλεόραση. Κοίτα, εγώ το έχω αυτό σαν κρυφό χαρτί στην τσέπη, ότι σε τελευταία προσπάθεια και ανάγκη. Θα πάρω τα κλαφτά στη μάνα μου. Αυτό. Θα πάρω τη μάνα μου, θα της πω: μαμά, έχω μπλέξει εδώ πέρα με ηλίθιους. Μας έχουν χώσει να πάμε με τα πόδια στο Βόρειο Πόλο. Και πεινάω, θέλω να χέσω. 60 ευρώ. Έχεις 60 ευρώ. Ναι, και θέλουμε από 60 ευρώ ο καθένας. Που εντωμεταξύ. Κοίτα, ναι, άμα πάρουμε τις μαμάδες μας και αυτό δεν είναι ότι αυτό είναι το θέμα. Δεν χρησιμοποιήσαμε δικά μας λεφτά. Οπότε δεν μετράει. Είναι όπως πας θα δώσω Πάτρικα, άμα θα πάρουμε τη μάνα μας, είναι το ίδιο οκ. Μ' αρέσει που έχουν αποφασίσει ότι δεν θα παίξει hitchhiking. Το έχουμε αποφασίσει. Χθες το stop ήταν πραγματικά ήθελα να κλάψω εκείνη τη στιγμή. Δεν σταματάγανε. Εντάξει, να μου πεις κλασικό φαινόμενο στο stop αυτό. Έβρεχε εκείνη την ώρα. Είχαμε τους εξοπλισμούς και αυτά. Σκεφτόμουν, μαλάκα θα φτάσω Ελλάδα, δεν θα υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Και ήμασταν σε μια μίζερη φάση εκεί πέρα, μια ώρα, πόση ώρα κάναμε το stop. Όχι Κυρούνα. Δεν βγαίνουμε από τον Γκέτεμποργκ για κανένα λόγο. Λοιπόν, θέλουμε να πούμε το δεύτερο πλάνο που έχουμε τώρα. Τώρα το πλάνο είναι, ρε φίλε, να κλαίμε. Α, όχι, δεν λέτε αυτό. Αυτό είναι το πρώτο πλάνο, sorry. Το πρώτο πλάνο, ναι. Το δεύτερο πλάνο, τι έχουμε να κάνουμε τώρα, για πες. Να βρούμε έναν άνθρωπο να μας πάει 1000 χιλιόμετρα μακριά. Πολύ φυσιολογικό και... Γενικά το πρόβλημα, ρε φίλε, το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι η βροχή αυτή τη στιγμή. Τρελό πρόβλημα. Γιατί δεν μπορούμε να σταματήσουμε να κάνουμε το stop. Και πρέπει να φτάσουμε μέχρι. Δηλαδή, πώς να σου πω, το επόμενο 5ωρο πρέπει να είμαστε στο Στοκχόλμη, να κάνουμε μια στάση, να εφοδιαστούμε και να πάμε μετά να ξεκινήσουμε το stop μέχρι όπου φτάσουμε τη νύχτα και να δούμε που θα κοιμηθούμε. Γιατί κοίτα, το τελευταίο που θα πάρουμε, ρε φίλε, θα του κάνουμε ό,τι χρειαστεί και να μας φάρει σπίτι του. Γιατί αν πάει ένας τύπος και μας αφήσει 2 η ώρα κάπου, πεθάναμε. Εγώ έκανα μπάνιο χθες, παιδιά. Εσείς τι κάνατε? Οπότε θα στείλουμε το Λευτέρη που είναι και καθαρός. Και μην λένε ότι είμαστε και βρωμιάριδες στην Ελλάδα. Επίσης, μας έστειλε ένα παιδί, τώρα δεν ξέρω αν αυτό στρολάρει ή όχι, αλλά υπάρχει περίπτωση να πάμε σε σπιτάκι για να φρεσκαριστούμε. Μας είπε: ελάτε, παιδιά, σπίτι. Το μόνο που θέλει να μάθει είναι ποιοι γάμψαν στην κατασκήνωση. Αλήθεια. Ναι. Όταν ήμουνα μικρός, κάνανε μπροστά μου σεξ ένα ζευγάρι και δεν ήξερα ακριβώς τι συνέβαινε. Πρώτη χρονιά κατασκήνωση και παίζαμε κυνηγητό. Του το λες άνετα. Θα το πω. Θα του το πω. Απλά off κάμερα. Καλά, εννοείται. Μην τα αποκαλύψουμε. Εννοείται off camera. Δεν θα χρειαστεί κάποια φορά να πάμε κάπου αλλού, σε καμία Γερμανία, να το κρατάω σε χαρτί. Anyway, άντε πάμε σούπερ μάρκετ πρώτα. Ωραία, λοιπόν, κυπελάκι έξω από το McDonald's, μισή ώρα ζητιανιά. Ναι. Ένα cheeseburger το έχουμε φάει, ρε φίλε. Δεν έχουμε φάει ένα cheeseburger. Το έχει 10 κορώνες, το έχει. Στοκχόλμη φαίνεται πολύ ωραία με μια ματιά. Η πρώτη ματιά ουσιαστικά είναι αυτή στην πόλη για μας.
μου σκίστηκε το σκηνάκι της τσάντας. Τι να μου γίνει. Είχα μέσα στην τσάντα τουλάχιστον 20 κιλά πράγμα. Μία φορά την κατέβασα κάτω παραπάνω και έσπασε το σίδερο. Όχι το σκηνή, το σίδερο. Κοίτα, εγώ θα στην κάνω μια πατέντα τώρα για να ξεκινήσουμε, ρε παιδί μου, σε λίγο. Δεν μπορώ να κουβαλήσω εσύ πράγματα. Και το λαστιχάκι τι να κρατήσει ρε, εσύ. Κάτι θα κρατήσουμε από το τίποτα. Όχι, λες. Αφού δεν κράτησε το σίδερο, θα κρατήσει το λαστιχάκι. Κοίτα, είναι γερό λαστιχάκι, μην το βλέπεις έτσι. Εντάξει, ρε παιδιά, δεν πέφτει το ηθικό μας. Καθόλου προς το. Θα τη βρούμε τη λύση. Δεν φτιάχνεται. Θα σου πω. Δεν φτιάχνεται. Παίρνεις ένα γάντζο μεταλλικό. Ναι, δεν τη θέλω έτσι την τσάντα. Καταλαβαίνω. Σου λέω, άμα δεν μπορώ να τη χρησιμοποιήσω και να πρέπει να κάνω 20 μαλαφέτια για να μην λειτουργεί καν κανονικά. Όχι, ρε, θα λειτουργεί μια χαρά. Πώς θα τη σφίγγω. Άκου τι θα κάνεις. Θα πάρεις ένα γάντζο και θα πας σε μια μοδίστρα να σου ράψει στο ύψος που σε βολεύει. Απλά θα την έχεις σε μόνιμο ύψος. Αυτό είναι το. Ναι, αυτό σου λέω. Μα όμως το μήκος εξαρτάται από τα πόσα πράγματα έχεις μέσα. Ναι, έχεις ένα δίκιο σε αυτό. Εντάξει, κοίτα, πάντως για την ώρα με το λαστιχάκι το βγάζουμε, ρε παιδί μου, το ταξίδι όλο. Και άμα χαλάσει το λαστιχάκι θα βρούμε άλλο σκηνάκι να βάλουμε. Γενικά θα τον μπαλώνουμε το θέμα δηλαδή για τη μετακίνηση. Το πιστεύω, ρε. Γιατί σου ξαναλέω, δεν έχει, αυτό το πήρα λίγο πριν γυρίσω Σουηδία. Α, ναι. Ναι, λίγο πριν. Πολύ κρύο. Έλεγα χρειάζομαι μια καλή τσάντα που θα κρατήσει και θα σκάσω λεφτά. Προφανώς δεν ήταν για να αντέξει τόσα κιλά. Ξέρω εγώ τι να πω. Μάλλον δεν ήταν για τόσα κιλά, ποιος ξέρει. Λοιπόν, ο Διονύσης, παιδιά, είναι μέσα στην τουαλέτα εδώ και ένα τέταρτο. Και υπάρχει μόνο μία τουαλέτα για γυναικείες, εντάξει. Ωραία, οπότε κάπως έτσι πάει και τον περιμένουμε απ' έξω γιατί τώρα άκουσα ότι ανοίγει τις πόρτες για να βγει και θέλουμε την πρώτη του δήλωση. Περίμενε. Ανάτος βγήκε. Παίζουνε φήμες ότι του έχουν ακυρώσει την πρόσβαση στη χώρα. Παιδιά. Άριξε μικρόφωνο. Παιδιά. Έμπαινα με παλετοφόρο μέσα, ρε. Τόσο απλά είχε. Τόσο απλά. Αλλά. Ναι, ήταν μεγάλη. Τι χαρτί είναι αυτό, ρε μ***, σαν ρόλο απόδειξης είναι. Κοίταξε να μας φαχτούμε για να κάνουμε ένα σκούπισμα. Τώρα έχουν μπει. Ευτυχώς είναι ενημερωμένοι το εισιτήριο, παιδί με τα χιόνια για αυτά και έχουν φτιάρια. Οπότε τώρα έχουν μπει 3 καλοί φτιαράδες με κάτι τέτοια χέρια εδώ και πάνε και καθαρίζουνε. Και βγαίνει ένας πατέρας με ένα πιτσιρίκι. Που πάνε και ρίχνουν αλάτι για να σκορπίσει λίγο το σκατό που έχει φτιάξει στους δρόμους. Όχι, αλλά φίλε, ήταν απολαυστικότατο. Ήταν πεντακάθαρα. Ναι, δεν στο είπα ότι αξίζει τον κόπο. Είχε απλά. Ναι, φίλε. Σου λέω χαρτί, σαπούνι. Μόλις είχε περάσει και τη χλωρίνη, πάνε και το καθαριστικό ή καθαρίστρια. Μπόμπα. Λοιπόν, παιδιά, τώρα περιμένουμε εδώ και πάρα πολλή ώρα να σταματήσει κάποιος. Είχαμε κανένα 2 ευκαιρίες οι οποίες δεν πηγαίναν όμως στο Στοκχόλμη. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Έδωσα μια τσάντα που κανονικά κάνει 160 ευρώ, που την πήρα από το Factory Outlet σε προσφορά, για να μπορέσω να κάνω πράγματα όπως αυτό, ας πούμε. Και ναι, οκ, μπράβο, οι μάντες είναι δυνατοί, αλλά τι να την κάνω να μας πάει το σίδερο. Ρε μου ανοίξει μια τον μπομποσού. Να πούμε, ρε παιδί μου, αρχικά ένα sum up. Τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Έχουμε φτάσει στο Στοκχόλμη Από το πρωί. από το πρωί. Και έχουμε περπατήσει τώρα σχεδόν Τη μισή Στοκχόλμη. Πολύ γραφική η πόλη να πούμε επίσης. Ναι, πολύ ωραία. Πολύ ωραία μαγαζάκια. Έτσι λίγο ερμού σπίτια, κατάσταση. Έτσι. Ναι, πολύ ωραία φάση. Έλατε και εμείς αυτό Γεια σας. αναρωτιόμαστε. Εσείς τι κάνετε? Εσείς τι κάνετε? Τέλεια. Α, τι ωραία. Υπέροχα. Εκεί που πάνε και εμείς πάμε, το ξέρεις, Και εμείς εκεί πάμε. Μπορεί να τσιμπούσαμε καμία διαδρομή, ρε παιδιά. Τους 500 ας πούμε ανθρώπους που έχουμε δει. Ένας δεν μας βοήθησε. Μας είπε ότι θα μας βοηθούσε όμως. Παρ' όλα αυτά μας έδωσε μια καρτποστάλ που μπορείς να πεις ότι είναι ένα success και αυτό. Ναι.
Έχουμε ένα καρποστάλ, ρε φίλε. Να πάρουμε πούμε, πίσω ναι. στην Ελλάδα, να πούμε να ρε. Πήγαμε στη Σουηδία. Πήγαμε στη Σουηδία, ρε. Έχουμε και ένα καρποστάλ εδώ με τη Μαϊμού. Επίσης να πούμε, μαλάκα, ότι δεν έχουμε σταματήσει να ταξιδεύουμε. Δεν έχουμε σταματήσει να ταξιδεύουμε και θα συνεχίσουμε και θα τα καταφέρουμε. Είναι λίγο εκνευριστικό, δεν είναι? Νομίζω ότι ο Άβης τώρα πιο πολύ έχει στεναχωρηθεί γι' αυτό, επειδή και αυτός με το που φτάσαμε, ας πούμε, για να χαλαρώσουμε λίγο και αυτά. Και μέσα σε όλο αυτό νομίζω παίζει λίγο και αυτή η φάση. Πάρα πολύ. Πριν απ' όλα, Ναι. θα κάνατε λίγες διατάσεις, ρε παιδιά, να ξεψυχιαστούμε λίγο. Εγώ ναι, εννοείται, ρε φίλε, εννοείται. Το ψήνετε. Ξυπνάει λίγο το σώμα σου. Εδώ, όπως είμαστε, έτσι. Κωνσταντάρας. Κάτι να κάνουμε να ξεπιαστούμε. Πονά παντού, ρε. Πονάνε. Τα γόνατα κρεμάσανε. Στο λεωφορείο μέσα τα γόνατα τελειώσανε. Φίλε, εγώ κάθε 3 και λίγο τα βάζα και κάπου αλλού. Κόντευα να τα βάλω στον κόλλο μου τα γόνατα. Σε κάποια φάση νόμιζα ότι έχω παραλύσει, ρε, οδηγώ 100. Μετά από όλη αυτή τη χαρούμενη διαδρομή. Αυτό, ναι. Είμαστε σε μια φάση που δεν ξέρουμε τι να κάνουμε τώρα. Ναι, ψάχνουμε βενζινάδικο. Ψάχνουμε βενζινάδικο για να κάνουμε οτοστόπ. Πράγμα που εδώ βενζινάδικο δύσκολα να βρούμε στο κέντρο της πόλης. Επίσης έχω να πω. Και επίσης είναι πλακόστρωτο όλα, άμαξι δεν περνάνε από εδώ. Οπότε είμαστε σε καλό δρόμο να πούμε. Είμαστε σε καλό δρόμο. Εγώ προτείνω λοιπόν είναι να δοκιμάζαμε να πηγαίναμε στα μαγαζιά που έχει εδώ πέρα πάρα πολλά και να τους κάναμε πρόταση για βίντεο. Να τους γυρίσουμε ένα σποτάκι 1,5 λεπτό, ξέρω εγώ. Ναι, ρε φίλε. Ναι, ένα σποτάκι για το έτσι. Και είτε να μας κεράσουν κάτι αν είναι εστιατόριο, είτε να μας δώσουν κάποια χρήματα. Ναι, αντί για να πλύνουμε πιάτα. Ναι. Και θα τους δώσουμε το βίντεο, θα τους το μοντάρει ο Άβης και θα τους το δώσουμε σε 2 εβδομάδες. Από την Κυρούνα. Αλλά θα δουν αυτοί ότι τραβάμε εμείς το footage, ρε παιδί μου κλπ. Και δεν θα στεναχωρηθούν καθόλου. Θα πούνε αυτοί οι 3 άγνωστοι που μπήκαν στο μαγαζί μας και μας είπαν να μας στείλουν το βίντεο σε 2 εβδομάδες από τώρα. Εμπνέουν εμπιστοσύνη. Δεν χάνουμε. 2 ευρώ η φωτογραφία πες. 2 ευρώ και φωτογραφία, κοπελιά. Τι νομίζεις, τσάμπα κάνουμε πράγματα εμείς. Πες 5 ευρώ. 5 για να φάμε και κανένα μπισκοντάκι. Με τα 3, 5 και 3, 8 θα πάρουμε ένα γλυκάκι να το κόψουμε στα 3. Ναι. Είμαστε ακριβώς εκεί που ήμασταν από τις 7 η ώρα το πρωί, βασικά από χθες το βράδυ στις 10-11 η ώρα το βράδυ. Όχι ακριβώς εκεί, λίγο πιο πίσω. 10 χιλιόμετρα. 10 χιλιόμετρα πιο πίσω. Δεν έχουμε καταφέρει να κάνουμε τίποτα ακόμα. Απλά να μας μεταφέρουν σε μικρά σποτάκια. Κάναμε ένα φύλλο από την Παλαιστίνη, αυτό είναι το καλό. Και νομίζω ήρθε η ώρα τώρα να ανοίξουμε ένα φάκελο που λέει για υπέρτατη βοήθεια, που είμαι σίγουρος ότι είναι πάρα πολύ ειρωνικός φάκελος. Φάκελος με την υπέρτατη βοήθεια. Να δω την υπέρτατη βοήθεια, είναι μια μαλακία. Έχω πολύ χαμηλά expectations, το ξέρεις. Μαλάκα κι εγώ. Ρε, να σου πω κάτι, έχει πέσει πολύ δευτικό σας, δεν πρέπει. Ωραία φίλε. Θα φύγει η κάμερα. Όχι, τη βλέπω, την κοιτάω. Κάτσε εκεί που είσαι. Δεν τα γράφω εδώ. Θα το χρειαστούμε αυτό για σήματα. Τι γράφει? Αυτό. Όχι ρε μαλάκα. Όπως την βλέπεις, αυτό είναι το Ρε, άμα έχεις ήδη χαμηλά expectation. Αυτό είναι μαλάκα η μεγαλύτερη, η χειρότερη, αλλά Το είπα εγώ. φίλε, Λίγο πριν το ανοίξει, τι είπα, τίποτα δεν είπα. μαλάκες, αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Μην το σκιώσει, μαλάκα. Περίμενε, θα το χρειαστούμε αυτό κάτι. Μπορεί να χρειαστεί, μπορεί να μπορέσουμε να το φάμε. Να σκουπίσει τον Να κόλλο. σκουπίσει τον κόλλο μου. Αυτό που σκουπίστηκα ήταν λίγο πιο σκληρό από αυτό. Μπορεί να είναι βρόσιμο και να μην το έχουμε καταλάβει ακόμα. Και μαλάκα το πώς έχουν αλλάξει οι προτεραιότητες της ζωής μας. Και μπήκαμε ένα λευκό χαρτί. Μην το χαλάσει. Εγώ πάω να πεθάνω παιδιά στη λίμνη, έτσι. Ωραία. Κοίτα, μπορείς άμα βουτήξεις θα σε βγάλω βίντεο. Δεν κάνω φασαρία, δεν κάνω φασαρία. Είναι πάρα πολύ ρίσκο να πεθαίνω. Να πούμε τώρα ότι θα κάνουμε τώρα την προσπάθεια να βρούμε κανένα φορτηγατζή. Φίλε, πρέπει να συνεχίσουμε. Πρέπει τουλάχιστον να φτάσουμε στο Χόλμη. Άμα φτάσουμε στο Χόλμη έχουμε τα πάντα, δεν έχουμε θέμα τουλάχιστον. Ναι, και 1000 χιλιόμετρα μακριά. 1300 όπως είναι. Το θέμα είναι να φτάσουμε Ναι, αλλά θα έχουμε κάπου να κοιμηθούμε. Ναι, ρε, είναι αυτό ότι
Από Αθήνα θες να πας Αυστρία, αλλά τουλάχιστον έχουμε φτάσει στη Θεσσαλονίκη, φίλε. Ναι, ρε. Πάντως, να βάλουμε ένα deadline για το τι θα κάνουμε σήμερα. Γιατί άμα δεν φτάσουμε το βράδυ στο Κόλμη, έχουμε θέμα. Έχουμε θέμα. Θα πιάσουμε πάλι τον Παλαιστίνιο, φίλε, και θα αρχίσουμε να το χαϊδεύουμε παντού. Κοίτα, πάντως μια φορά ο Αργυλές μου κέρασε χθες, ήταν. Έκανες. Ναι. Και δεν έχουμε ούτε ένα πλάνο από αυτό. Πήγα πάνω σιγά σιγά, αφού μου έλεγε ο μαλάκας, πήγαινε πάνω μαλάκα να του πεις να ξυπνήσει 7 η ώρα. Και εγώ σου είπα να πας να τον αναγκάσεις κάπως ψυχολογικά να μας πάει πιο πέρα. Και εσύ πήγες Κυριακή Μας είναι, δεν έβαλε άλλος δουλεύεις. μαλάκα μες στο σπίτι Έλα του. τώρα, ναι. Μας έχει βάλει μες στο σπίτι του, μας τάισε. Κι άλλο ρε, Μας έπαιζε σοκολάτες. αυτούς πρέπει να, Μας με το που έβαλε- σου δώσει το λίγο το πάτημα, Μαλάκα να Διονύση, πάζεις. εγώ δεν σε θέλω για φίλο, μαλάκα. Να πάζεις, το ωραία, βάλει δεν το και θα. Χωρίς Θα με. χρειαστεί Θα το σε κάνω κρύο. unfriend από το facebook, Να αλλά. μου βάλει χέρι ο άλλος να βγάλει 2 ευρώ, του τρώσει 20 εσύ. Εκεί είναι. Είμαστε άστεγοι. We are homeless, we need money, we need food, we need a bath, and we need someone to take us to Kiruna. Just that. It's very simple and easy. And the new bag. Πού να την Δεν αφιερώσουμε. γράφει ο στυλός. Πού να την αφιερώσουμε, λέτε την. Δηλαδή, τι πιθανότητες έχουμε να κερδίσουμε κάτι από αυτή την άσπρη σελίδα. Τίποτα. Όχι ρε, μαλάκα. Όχι, εννοώ- Αυτή είναι η υπέρτατη βοήθεια ρε μαλάκα, μην το μηδενίζεις. Μπορούμε έτσι. να κερδίσουμε λεφτά από αυτό, ζητιανιά, ή Του Κυρούνα γράψε. take us to Kiruna. Του Κυρούνα. Ρε την τρέλα μου. Το έχει χάσει άβεις με τη βαλίτσα. Και να σου πω Μαλάκα, κάτι, ναι. δίκιο έχει ρε φίλε. Δηλαδή εγώ αυτή τη στιγμή θα είχα ίσια μέση και ολόκληρη τσάντα. Πώς τη λένε ρε την κολοεταιρεία ρε, να την κάνουμε ρόμπα. Under ρε? Armour. Under Armour. Να πάτε σπίτια σας να ξεκουραστείτε, να σταματήσετε να δουλεύετε. Μ' αρέσει κιόλας που θα με δουλεύει ο Γιάννης. Και αυτό είναι το χειρότερο. Γιατί πήγαμε και την πήραμε μαζί. Και είχα ένα αρχικό budget 50 ευρώ και μου λέει και καταλήγουμε σε αυτή που ήταν 90. Και του λέω, εντάξει μωρέ, πάρω μια καλύτερη τσάντα, στα δώσω λίγα παραπάνω και μου λέει, μακάρι να σου βγει καλή. Να, Μαλάκα ήταν. Ευχή και κατάρα ήταν. θα γελάει, ναι, τώρα τον βλέπω. Ήδη τον βλέπω μέσα, στο Premiere, τον βλέπω τώρα. Σε βλέπω. Γιάννη, σε βλέπω. Ξεκόλλα. Το ξέρω ότι γελάει ακόμα, μπορείς να τον ακούσεις. Αυτό το γέλιο σπάει το χωροχρόνο. Ω, τι ωραίο είναι αυτό που ακούγεται. Γλάρος είναι ρε μαλάκα. Ο Γιάννης είναι. Ο Γιάννης είναι λέει. Απλά είναι Για δείξε στην καλλιγραφικά. κάμερα. Τα ρε, Take μοιάζει. north. Λες και είπαμε να κατακτήσουμε το βορρά. Προσέχετε. US. US. Έχουμε και μια δυσλέξια. Take north. Είδες όμως, εγώ στο είπα πριν το ανοίξει. Τίποτα δεν θα είναι. Και τελικά ήταν ο ορισμός του τίποτα. Όχι ορισμός του τίποτα. Και Ορισμός. επειδή μας είπε ο τύπος ότι αν είστε χαμογελαστοί, υπάρχει πιθανότητα να σας. Αν έκανε smiley. Για- Δώσε μου το καλύτερο σου χαμόγελο, Χρήστο. Χάρισέ μου το καλύτερο σου χαμόγελο. κρύπικο. Ακόμα και το χαμόγελο στη σελίδα κρύπικο βγήκε. Χαμόγελο. Αυτό είναι το καλύτερο που μπορώ αυτή τη στιγμή. Μαλάκα, πραγματικά και εμένα δεν μου βγαίνει με τίποτα, ρε. Τέλεια. Άντε, φύγαμε. Μάζεψε τα όλα. Αϊσυχτήρ. Είμαστε στο τρένο για να πάμε στην. Κάτι σου πω τώρα, θα την προσπαθήσω. Στην Uplands Vespi, που είναι μια περιοχή έτσι προάστιο της Στοκχόλμης, γιατί ένα εξηγημένο παιδί εδώ μας άφησε τα κλειδιά του σπιτιού του κρυμμένα σε μια τοποθεσία για να κάτσουμε να κάνουμε ένα ντουσάκι, να φάμε και τίποτα και να ξεκουραστούμε και λίγο. Και μας είπε άμα λάχει και δεν φύγουμε σήμερα, ότι μπορούμε να κοιμηθούμε και εκεί. Τα συνεννοηθήκαμε χτες στο λεωφορείο και τώρα είναι official. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ και άμα προλάβει να μας δει, του υπόσχομαι, μου ζήτησε να του πω ποιοι ήταν σε κατασκήνωση. Το αξίζει αυτός να το μάθει. Το αξίζει να το μάθει αυτός. Λέει μάλιστα, άκου να δεις, λέει, δουλεύω κοντά στο σπίτι σήμερα. Άμα θέλετε, λέει, ελάτε να σας κεράσω φαγητό. Έχω vegetarian, λέει, vegan βέβαια
Δεν έχω τίποτα σχεδόν. Εγώ λέω να πάμε κιόλας, ρε φίλε, κρίμα είναι. Γράφτηκα σε ένα τέτοιο ρεσί. Σε ένα πρόγραμμα μέσα από το πανεπιστήμιο που λέγεται Veggie in my home. Γράφεσαι σε ένα site και βάζουν εσένα και άλλους 3, είτε vegan είτε vegetarian, ανάλογα με τι είσαι εσύ, να οργανώνεστε για κανένα εξάμηνο, να μαγειρεύει ο καθένας στο σπίτι του άλλου. Δηλαδή ο καθένας να φιλοξενεί τους άλλους. Απλά, και επειδή είναι όλοι vegan ή vegetarian, ρε παιδί μου, ξέρεις, δεν τους γνωρίζει τα παιδιά πρώτη φορά, σε ένα έτσι μεγάλο που τρως και τσάμπα, και μετά ο καθένας οργανώνει να μαγειρέψει κάτι. Και το εισιτήριο που πήραμε είναι για 72 λεπτά. 75. Να αλλάξεις ό,τι μέσα θες, Ναι. Καλό. 5 ευρώ. Να μου πληρώσει ένα τάλιρο, το καλό που τους θέλω. Έχουμε έρθει στη μέση του πουθενά, αλλά παρά το κουράκι άξιζε full. Ο τύπος έχει εξηγηθεί άλλη μέρα φιστίκι και είναι πολύ σωστό. Δηλαδή βλέπουμε πράγματα που οι άλλοι δεν θα δουν ποτέ. Είναι ακόμα στο Youp Shopping. Μια ευθυούλα και πού πηγαίνουμε? Πηγαίνουμε στο σπίτι ενός τυπά. Ένας board viewer λοιπόν μου έστειλε, μου λέει έχω σπιτάκι, δεν θέλω να φανώ στην κάμερα, δεν με νοιάζει. Ελάτε να περάσετε καλά, έχω κρέας για τα παιδιά, έχω μακαρόνια για σένα. Τέλεια. Αράξτε την πέτσα σας, κάντε μπανάκι, καλά δεν το είπε έτσι, το είπε σαν νορμάλ άνθρωπος, αλλά ξέρεις τι εννοώ. Ναι, ναι. Πάντως πολύ ωραία γειτονιά εδώ πέρα, Ναι, εξαιρετική γειτονιά, άμα έχεις αυτοκίνητο, ναι. Γαμό είναι. Είναι από αυτές τις κλασικές σκανδιναβικές γειτονούλες που μοιάζουν όλα τα σπιτάκια μεταξύ τους. Τσέκαρε εδώ. Το map της γειτονιάς. Τρελό. Κάπου τώρα να δούμε ακριβώς αυτός που τα έχει αφήσει στο βίντεο. Α, εδώ είμαστε, φτάσαμε. Ναι, 44. Nice. Πού τα έχει αφήσει στο βίντεο? Αυτό θέλω να δω. Λοιπόν, το παιδί μας έδειξε εδώ. Αυτό λογικά είναι. Και μας έχει, ναι. Α, να τα. Ναι, τα σπιτάκια είναι αυτά. Τα πετραδάκια, καθόλου ύποπτα. Για τσέκαρε. Τα βλέπεις? Είναι ή θα πάρουμε να δούμε για μας. Είναι φάρσα τελικά. Yeah, boom. Λοιπόν, αυτό τώρα απλά νομίζω... το βάζεις εκεί. Ναι. Αξία. Είχαμε σπίτι. Τώρα σε ποιον όροφο μένει? Μια πολύ καλή ερώτηση. Μήπως θα του στείλεις ένα μήνυμα? Μήπως θα δοκιμάσω την κλειδαριά πρώτα? Ναι, επίσης και αυτό. Αλλά τελικά είπαμε ποιος μας έφερε εδώ πέρα. Τον τυπάρα, ο Φιλανδός φίλε. Ναι, φίλε. Τυπάρας. Άλλος φυλακόβιος χρόνια σίγουρα. Που ήταν... Τρελός, με το κοριτσάκι του που δεν είναι το κλασικό. Ναι, το πιο γλυκό κοριτσάκι που υπήρχε, ξέρω εγώ, ρε. Ξανθό με πράσινα μάτια, ήταν έτσι, έτρωγε το hot dog. Που μέχρι στιγμής είμαστε, όποιον έχουμε δει με οικογένεια, είμαστε λίγο εντάξει τώρα, οικογένεια, ξέρεις. Τίποτα, ρε. Και τυπάστε μαλάκα να μπορούσα. Έπαιζε ο γιος του ice hockey τώρα, 40 όχι τώρα. Αυτός έπαιζε τον ταξιτζή στην ταινία. Ήτανε ίδιος, φίλε. Φίλε, ναι, ήταν σε φάση μεγάλο αλάνι, έχει κάνει τα πάντα στη ζωή του. Και τώρα λέει να κάνει οικογένεια. Μία λέξη στα ελληνικά μας είπε. Μανούλη. Μανούλη! Ναι, ναι. Και μας λέει, από πού είσαι? Από Ελλάδα. Α, και λέτε, ας έρθω εδώ. Και κάνω εγώ, ναι, το είδα ωραία ιδέα. Και μας κάνει, ναι ρε, πολύ ωραία ιδέα. Πολύ ωραία ιδέα ήταν. Λέει, τι καιρό έχεις στην Ελλάδα? Τώρα κάνουμε 20 βαθμούς. Ναι ρε, καλά κάνετε και αυτά. Λοιπόν, άλλο ένα φορτικό που δεν θα πάρουμε. Μακάρι να μπορούσα να σας το δείξω. Κάναμε upgrade από Στοκχόλμη, τώρα το κάναμε πιο γενικό. Θέλουμε να πάμε οπουδήποτε στο βορρά. Και οριακά μετά θα γίνει Planet Earth. Θα είναι ακόμα πιο γενικό. Somewhere. Αποκλείται να μην πηγαίνετε somewhere, δηλαδή πιο κορεύτερα. Ελπίζω να μην γράψουμε ποτέ help. Εκεί ήταν το πρόβλημα. Θα το γράψουμε με τα σώματά μας. Ή χρειαζόμαστε blood. Επειδή κάποιος πεθαίνει από αιμορραγία. Θα ζωγραφίσουμε το γρασίδι, πώς και περάσει και ένα αεροπλάνο να το δει. Για να δούμε, για βάλτε. Όχι, αν ήταν θα είχε κάνει παιχνίδι. Όχι, όχι.
Α, καλά, εντάξει. Παιδιά, αυτό είναι πολύ αστείο. Άνοιξε, Άβη, δείξε. Μαλάκα, πώς φαίνεται ότι δεν έχουμε ιδέα τι κάνουμε. Απλά είναι μπαίνεις μέσα. Από εδώ ανοίγεις. Ναι. Πω, απίστευτο. Λοιπόν, το παιδί εξηγήθηκε πολύ σωστά. Μαλάκα, όχι πολύ σωστά. Εκτός και αν θα μας φέρει να μας σκοτώσει. Λες. Υπάρχει μια μικρή περίπτωση. Εντάξει, τι να κάνουμε. Αν είναι να πεθάνουμε, ας πεθάνουμε. Θα είναι ηρωικά όμως. Δεν θα μας νοιάζει τίποτα μετά. Να είναι τώρα. Ισχύει και τώρα τίποτα δεν μας νοιάζει. Εντάξει. Πω, τέλεια. Και λέτε να κάνουμε για κανένα backup και Ναι, ρε. να φορτίσουμε πράγματα. Ακούει ωραία μουσικούλα όμως. Δείξε πάνω, δείξε βινίλια πάνω. Παίζει καλή φάση. Και μονόζυγο. Και μονόζυγο, άντε γεια φίλε, όχι απλό. Έλα ρε, ο Άβης είμαι. Έλα, αδερφέ, πού είσαι ρε παιχτή? Μπήκαμε μέσα στο σπίτι, απλά πήρα να σε ενημερώσω ότι είμαστε officially μέσα στο σπίτι. Εντάξει, γαμό. Σε ευχαριστούμε πολύ. Φωνάζουνε και τα παιδιά σε Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Ελάτε από εδώ να θέλετε να φάτε. Είναι 20 λεπτά με τα πόδια. Ωραία, δώσε μας λίγο γιατί έχει πεθάνει η μέση μου που κουβαλάω πράγματα και άλλο τόσο και του Mike και του... Πού είναι? Θα μου στείλει location, Είναι να μας εμπιστευτείς, ρε φίλε. Αυτό, δηλαδή ευτυχώς που μας εμπιστεύει. Έλειψα 2 λεπτά ρε μαλάκα, 2 λεπτά έλειψα. Πήγα να κάνω ένα τσιγάρο. Και με κρίνει πως πέσα το μονάδιο. Αγόρι μου, αυτό είναι καρφωμένο. Δεν κατάλαβες, απλά βγήκε όλο αυτό αυτό και σου πέρασαν λέω, από είναι μέσα τα καρφωμένο. καρφιά. Τι θα κάνουμε, θα ψάχνουμε τα σπίτια του ανθρώπου. Να ενημερώσω ότι βλέπω ότι κάνει η άλλη ομάδα και είμαι σίγουρος ότι αν τα έχει κάνει όλα αυτά νόμιμα, θέλω να αυτοκτονήσω. Έτσι. Δεν παίζει να έχει κάνει νόημα. Και είμαι και στην κατάλληλη χώρα. Λεωφορείο. Θέλω να το κάνω. Ξανά μετά τρένο ή λεωφορείο και τώρα να αλλάζω ξενοδοχείο. Ότι τι. Ελάτε, παιδιά, έχω ένα ξενοδοχείο μόνο για εσάς τους 3. Ελάτε, μείνετε ελεύθερα. Εγώ θέλω να μάθω ποιος έδωσε Και κόμμα. εμείς μείναμε, φίλε, οριακά στο υπόγειο του Κωνσταλέξη και τη Σπυριδούλα που σιδερώνανε. Πλάκα κάνει. Λοιπόν, παιδιά, ελπίζουμε στο επόμενο update να είμαστε σε κλειστό χώρο. Σας αφήνω γιατί ακούω. Επίσης, ξεχάσαμε να πούμε ότι ωραίο το σαβουάρμα, όπως λέγεται αυτό, αίμα μας πήγε το πρωί, να ξέρετε, παιδιά. Μας έδωσε πατάτες και τις έβγαλα πουρέ. Όπου, μαλάκα, τώρα έχουμε πάρει τη σακούλα μας, είδε τη σακούλα με τις σοκολάτες ο Παλαιστίνιος. Φίλε, τα φάγα. Θα τρώμε μόνο αυτό. Ναι, έχουμε Τα βάζεις όλα, ρε μαλάκα. Όχι, έφαγα τα στρογγυλά, αυτά τα γλυκάκια. Όλα. Όχι, ρε, άφησα λίγα. Έμεξε και 4 λογικά. Θα μας πάει αίμα απόψε, καλή νύχτα. Τα λέμε. Λοιπόν, και τώρα πεζοπορία. Πηγαίνουμε να φάμε και να γνωρίσουμε το παιδί που μας φιλοξένησε, ο οποίος εξηγήθηκε πάρα πολύ ωραία. Και πίσω μας είναι ο Άβης, ο Γκίμλι, μπροστά είναι ο Μιχάλης ο Λέγκολας και ποιος είμαι εγώ, μαντέψτε. Βρισκόμαστε σε ένα πολύ ωραίο ιταλικό εστιατόριο, αλλά ρε φίλε, ξέρεις τι, ήμασταν Γκέτεμποργκ και λέγαμε εντάξει, σιγά μην καταφέρουμε να κάνουμε hitchhike και εγώ είπα στον Πάτρικ ουσιαστικά να μας πάρει και δεν μας έπαιρνε και λέμε μας δώσει τα λεφτά, ωραίο κομπλέ, οκ, εντάξει, φτάσαμε μέχρι Στοκχόλμη. Και με το που τελειώσαμε το βίντεο στο σταθμό, λέγαμε πραγματικά τι θα κάνουμε. Σκεφτόμασταν το hitchhike, σκεφτόμασταν να πάμε σε κανένα gas station και πάει λέγοντας, αλλά δεν ξέραμε πραγματικά. Παιχτάχτηκε η ιδέα του GoFundMe. Και ρε παιδί μου, εντωμεταξύ λέω πάμε στο παιδί που μας είχε στείλει. Γιατί καθόμουν από τις 12 μέχρι τις 2 καθόμουν και μιλούσα με τον Ανδρέα για να δούμε πώς θα πάει. Και ρε φίλε, μέσα από όλο αυτό δεν μπορούσε να περάσει από το μυαλό μας ποτέ ότι θα μπορούσε να συμβεί κάτι τέτοιο. Πάρε το μικρόφωνο. Πρέπει να το κρατάω αυτό τώρα δηλαδή. Σας το κρατάει πες τι έγινε. Φίλε, δεν μας Ήρθατε στο μαγαζί, ο Γιάννης αρνήθηκε. Πάρτα, μαλάκα. Και τώρα τους κλείνουμε εισιτήρια για να πετάξουν αύριο για Κυρίνα. Γιατί μιας και έχουν ελεύθερο χρόνο, μπορούμε σήμερα να ράξουμε να πιούμε μπύρες. Μαλάκα, όσες μπύρες δεν ξέρω τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή.
Γενικά ναι, έχουμε σοκαριστεί γιατί πραγματικά μας έχει σώσει ο άνθρωπος αυτός. Όχι απλά μας έχει σώσει. Μας έχει σώσει γιατί ήμασταν σε μια φάση που απλά δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε. Και είμαστε σε φάση που σκεφτόμασταν να πάμε να πάρουμε το τρένο και τέλος πάντων να κάνουμε κάτι έτσι ώστε να μας δώσουν χρήματα γνωστοί μας και φίλοι μας και λοιπά, ρε παιδί μου, και fans από το κανάλι και λοιπά. Αυτό θέλαμε να κάνουμε, θέλαμε να κάνουμε ένα crowdfunding. Ένα crowdfunding θα κάναμε. Αυτό δηλαδή το στείλα εγώ τώρα σε λίγο, το στείλα στο κινητό. Και τέλος πάντων, παιδί μου, ερχόμαστε εδώ, καθόμαστε. Βρίσκουμε και τον Ανδρέα. Ποιο είναι το θέμα, ότι μας λέει δεν έρχεστε από εδώ και λέω μήπως να μην πάμε, λέω. Ναι. Γιατί είναι και τόση ώρα και δεν θα προλάβουμε, μήπως γιατί άμα να μαζέψουμε τα λεφτά να προλάβουμε. Σκεφτόμασταν να μην χάσουμε το τρένο. Ναι. Αλλά ρε, εσύ ξέρεις κάτι. Μας λέει καμιά φορά ρε φίλε, καμιά φορά. Μας λέει ο Ανδρέας, ρε εσείς ελάτε από εδώ, είναι κοντά ξέρω εγώ και αυτά. Αρχικά να πούμε ότι μας πρόσφερε και να... Μας πρόσφερε να μας στείλουν φαγητό στο δωμάτιό του. Ναι, δηλαδή, το έκανε αυτό, μαλάκα. Άντε γεια, και λέμε δεν υπάρχει περίπτωση να μην πάμε να το γνωρίσουμε από κοντά. Ναι. Παιδιά, το παν σε αυτή τη ζωή είναι ένας καλός άνθρωπος. Ξαφνικά από ένα χαζό βίντεο του Γιάννη, αυτό έχει ηθικό δίδαγμα. Φετικό του εδώ πέρα που δουλεύει στο μαγαζί. Άκουσε την ιστορία. Άκουσε την ιστορία, ναι. Άκουσε τι κάνουμε, του είπαμε τι κάνουμε και τι πάμε να κάνουμε. Και μας λέει πώς θα πάτε Κυρούνα από εδώ. Και του λέμε δεν ξέρουμε. Και τι μας λέει, θα σας κλείσω αεροπορικά εισιτήρια. Μαλάκα ναι. Και μας έκλεισε αεροπορικά εισιτήρια. Είστε κομπλέ. Είστε μάγκες. Είμαστε μάγκες. Μαγκάς. Αυτός είναι μάγκας. Έχω πληρώσει πολλές φορές για διακοπές. Έχω πάει Κίνες, έχω πάει γύρω στην Ευρώπη παντού. Για διακοπές όλα αυτά. Ναι, διακοπές. Πληρώσει. Ναι, έχω πληρώσει. Όχι, το έχω συνδυάσει ρε παιδί, αλλά ναι, έχω κάνει και γαμό τις διακοπές. Λοιπόν, στη ζωή μου δεν έχω ξαναπεράσει τέτοια περιποίηση από ότι στο survival game που κάναμε τώρα. Φαντάσου, φίλε. Φαντάσου. Ευχαριστώ, το παίρνω πάνω μου. Αυτό, δηλαδή, οι άλλοι έχουν πάθει κορώνα. Έχουν ζαπίσει, έχουν βγάλει μούχλα. Ο άλλος και πέθανε. Πέσει μύτη, μάλλον. Δεν θα Ψάχνουν να βρουν αμάξι στα τέτοια και εμείς. Για μισέτα. Ωραία, καταρχάς έχουμε φτάσει στο Χόλμη. Επιτέλους μετά από 2 μέρες. Που ήταν στόχος της πρώτης μέρας, υποτίθεται. Να πούμε ότι μας έφερε ο Μάκη. Ο Ρόμπερτ Ντενίρο στον ταξιτζή. Ναι, αυτός βασικά. Μαφία. Μιλάμε τώρα, ο άνθρωπος έκανε 40 χρόνια μαφία και τώρα ήθελε να κάνει οικογένεια, έτσι. Έχουμε έρθει στα πεθερικά του Λευτέρη να μείνουμε. Δεν είναι κανένα στο σπίτι, οπότε γι' αυτό και το σπίτι είναι λίγο έτσι πιο παλιό. Έχει μια. Δεν είναι κανείς και έχει παλιώσει. Να πω κάτι, δεν σας φαίνεται στραβή η κάμερα? Πάρα πολύ, όχι απλά στραβή. Είναι η πρώτη φορά μέσα σε αυτές τις που νιώθω ότι είμαστε μια εβδομάδα στον δρόμο. Είναι η πρώτη φορά μέσα σε αυτές τις 2 μέρες λοιπόν, που για πρώτη φορά πραγματικά έχουμε αράξει 1000%. Ναι, ισχύει. Γιατί πάντα ήταν εξής κάποιον μες στη διαδρομή. Δεν είναι κανένας εδώ μέσα να πρέπει να του μιλήσει υποχρεωτικά για να δείξει ότι κάνεις παρέα. Λοιπόν, οπότε τώρα έχουμε αράξει και πίνουμε τα ποτάκια μας. Πιάμε νερό. Ναι, έχουμε 1,5 μέρα. Έχουμε 1,5 μέρα για να φτάσουμε σε κάτι το οποίο θέλει 1,5 μέρα στον δρόμο. Οπότε η ιδέα είναι η εξής. Πώς το λένε, τέλος πάντων δουλεύω για μια εταιρεία τύπου νεοτράπεζα είναι, έξω εγώ startup τράπεζα. Σε κάποια φάση απογοήτευσης από το hits, από το, πώς το λένε, το stop, αποφασίσαμε ότι μου μπορείτε μια φλασιά. Λέω ρε φίλε, εξής τι, παίζει να μπορούμε να κάνουμε ιστορία με το marketing της εταιρείας μου. Να τους πούμε ότι ξέρεις τι, έχουμε επαγγελματικό εξοπλισμό, κάμερες, ήχο, ιστορίες, έχουμε και κόσμο και έχουμε και μια δουλειά να πάμε να καταφέρουμε να φτάσουμε στην Κυρούνα. Και η οποία θα έχει κανονικά υπό νορμάλες συνθήκες και όχι υπό ροές κοοπερατίβα συνθήκες. Αγορές. Θα είχαμε, πώς το λένε, θα εξοδεύαμε κάποια λεφτά να πάρουμε κάποιον να φάμε κάτι. Οπότε η ιδέα είναι, άμα μπορούμε, ως για διαφήμιση ας πούμε, να χρησιμοποιούμε την κάρτα της εταιρείας που έχει το λογότυπο και όλα αυτά και να πηγαίνουμε, να αγοράζουμε κάτι με σπόνσορα την εταιρεία. Η ιδέα είναι ας πούμε να το φιλμάρουμε όσο πιο επαγγελματικά μπορούμε, να κάνουμε ένα σποτάκι κάτι για τη δουλειά. Το έστειλα εγώ λοιπόν στο Head of Marketing. Τον γράψανε στα τέτοια τους. Με γράψανε στα τέτοια. Είναι Κυριακή. Είναι Κυριακή όμως, ναι. Οπότε θα περιμένουμε αύριο μέχρι το απόγευμα, μέχρι το μεσημέρι βασικά, να δούμε αν θα έχουμε απάντηση. Η επόμενη ιδέα είναι ότι δεν έχουμε άλλες ιδέες. Επίσης να ρωτήσω κάτι. Δεν παίρνουμε πόντους όταν ταξιδεύουμε με πιο ακριβό μέσο? Αεροπλάνο φίλε.
Ναι, νομίζω δεν υπάρχει κάτι πιο ακριβό από αεροπλάνο, ξέρω εγώ. Δηλαδή. Ξεκολώσαμε τώρα. Εγώ στη θέση του Γιάννη, άμα ήξερα ότι μας έχει συμβεί, θα είχα πάει πίσω Αθήνα. Μαλάκα, ναι. Δεν έχει νόημα. Κοίτα, έχουμε το πιο ακριβό μέσο όντως. Δηλαδή παίρνουμε. Οι πόντοι μας εκτοξεύονται, ρε παιδί. Εντάξει, βέβαια, να πούμε όμως ότι και αυτοί έχουν τέτοιο. Θα έχουν πολλά stops. Εντάξει, ποια stops θα έχουν, μωρέ. Στο γιο shopping έχουν που κολλήσανε κορώνα. Δεν παίρνεις πόντο για ιό. Άσε με, μωρέ. Η αλήθεια είναι πως πραγματικά θα ήθελα τα παιδιά να τα καταφέρουν. Να φτάσουν κάποτε. Να φτάσουν και αυτοί, ρε παιδί μου, στην ώρα τους. Να δουν κάτι. Όχι, να φτάσουν στην ώρα τους, να βρεθούμε εκεί πάνω, ρε παιδί μου, να ανταλλάξουμε τις εμπειρίες μας, να γελάσουμε και όλα αυτά. Αυτό έχει σημασία. Δηλαδή στην τελική, ρε παιδί μου, σημασία έχει το ότι θα τα καταφέρουμε όλοι. Η επόμενη ιδέα είναι ότι θα αναγκαστούμε να πληρώσουμε. Και το λέω με πόνο καρδιάς αυτό, γιατί ξέρετε ρε παιδιά, μας πόσο περιμένει γύφτος είμαι κατά βάθος. Γιατί μας περιμένει ένα ξενοδοχείο στην Κυρούνα και είναι ο πιο βασικός στόχος αυτός. Οπότε δίνουμε ακόμα μια ελπίδα σε αυτό και βλέπουμε. Τώρα να μιλήσουμε λίγο για τις ιστορίες πάνω κάτω. Ωραία. Λοιπόν, μια μικρή λεπτομέρεια που θέλω να αναφέρω, που είναι η αγαπημένη μου, είναι ότι ρε παιδί μου, ο Παλαιστίνιος όταν μας γνώρισε και μας πήγε να φάμε κάπου πριν πάμε σπίτι του, μας έδωσε μια σακούλα με τρόφιμα, ας πούμε. Ρε παιδί μου, εντάξει, πώς έχει κάτι γλυκά και κάνα 2-3 φρούτα. Έξτρα πληροφορία πάνω στην ιστορία. Μας την έδωσε τη σακούλα ενώ πηγαίναμε για το φαΐ. Όπου χάθηκε την πρώτη φορά και δεν ήξερε πώς θα βγει να πάει. Ισχύει. Και σταματάει παιδιά έξω από ένα Ταϊλανδέζικο και λέει: εδώ είναι. Και μας έλεγε στην ουσία για ένα τουρκικό μαγαζί. Είναι αραβικό. Όχι, ήταν. Σαουάρμα. Εσύ πάνε για το κλειστό. Ναι. Ένα ασιατικό ήταν. Ναι, ασιατικό. Και ήταν Ταϊλανδέζικο ασιατικό και λέει: εδώ είναι. Και καθόμαστε ακίνητοι. Και του λέει ο ληστής: ναι, αλλά είναι κλειστό και αυτό είναι ασιάτικο. Και καθόμαστε και αυτός είναι ακίνητος και λέγω: τίποτα, μας την πέσουνε, ρε. Ναι, και εγώ φίλε, περίμενα. Κοίταγα δεξιά. Μα ξέρεις τι, μας λέει για το καλύτερο φαγητό και δεν ξέρει που είναι. Και ήταν απλά. Και δεν γράφει καν το σουαβάρμα, πώς το λέει στο γράφει, λέγεται. Δεν λέει τίποτα. Τάι, απλά. Τέλος πάντων, παρόλα αυτά, αυτή η σακούλα που μας έδωσε είχε κάποια γλυκά, ας πούμε, μέσα. Οπότε εμείς την είχαμε σαν Ευαγγέλιο αυτή τη σακούλα και πολλές φορές έχουμε βάλει χέρι μέσα και έχουμε φάει από αυτή τη σακούλα. Εγώ φρούτα, τα παιδιά γλυκά, δηλαδή ειδικά ο Διονύσης έκανε έτσι και έτρωγε. Ωραία. Σήμερα το πρωί, στο βενζινάδικο, έτρωγα αυτά τα γλυκάκια, αυτά που είναι σαν μπισκότο και έχουν το φρουτάκι στη μέση. Παίζει να φάγα 25 τέτοια. Λοιπόν, και εκεί μέσα πετάμε και κάτι. Σακούλα πάντα έτσι. Και αυτά είναι πριν πας για χέσιμο. Ναι, πριν πάω για χέσιμο. Και εκεί μέσα πετάγαμε και τις σοκολάτες που μας έκανε δώρο αυτός, οι οποίες λίγαν σε 2 μέρες. Και τις πετάγαμε και αυτές έτσι με τα χαρτάκια όπως ήταν μέσα. Να ξέρετε, έχω δοκιμάσει. Λογικά στο αυριανό recap θα μάθουμε αν έπιασε. Γιατί εγώ τη μια σοκολάτα τη τζίμπησα. Τζίμπησα και εγώ λίγο, ναι. Λοιπόν, και τα πετάγαμε όλα μέσα. Και ρε παιδί, με εκείνη την ώρα μας φαινόταν αυτή η τσακούλα είναι πραγματικά σημαντική. Ωραία. Την παίρναμε στα αυτοκίνητα μαζί μας, την παίρναμε όπου πηγαίναμε, κοιτάγαμε να μην βρέχεται. Ήταν πάντα σε κάποιο χέρι, δεν ξεχνιόταν αυτή τη σακούλα. Ωραία. Εσύ την κράταγες που εγώ στον ήχο και τη σακούλα. Λοιπόν, και την είχαμε πάντα μαζί. Ωραία. Σε κάποια φάση, ρε παιδί μου, συναντάμε την κοπέλα του Λευτέρη, ρε παιδί μου, τη λέμε περίπου τις ιστορίες που έχουμε ζήσει, ξέρω εγώ, μέχρι να έρθουμε στη Στοκχόλμη. Και λίγο πριν φύγουμε, μας λέει αυτή η σακούλα δικιά σου και λέμε ναι. Και λέμε α, καλά, πρέπει να το δεις αυτό. Και θέλουμε να της δείξουμε τα φαγητά που έχουμε μαζέψει και μας έχουν κάνει δώρο. Και ανοίγουμε τη σακούλα. Και είναι σαν σκουπίδια. Και δεν το είχαμε καταλάβει μέχρι να τη δούμε. Ρε, να σου πω, σε παρακαλώ. Ρε, πώς θα το βγάλεις αυτό, ρε. Φέρε το, ρε, θα σου δείξω να κάνεις. Εδώ, κοίτα. Πού είναι. Έχει σκουπίδια. Έχει σκουπίδια. Και το γαμάτο ξύσπιε της μόδας, ότι είναι και πολύ εύκολο να το φας αυτό. Κάτι γιατί θα μαραθούν τα πλαστικά λουλούδια. Τα λουλούδια πιο παλιά για τη γιαγιά. Είναι το τάπερ. Ρε, δείξε λίγο τη σακούλα μέσα πώς είναι. Περίμενε γιατί κολλάει ο τόπος εδώ, περίμενε. Ότι από εδώ. Αυτό τρώγεται. Αυτά εδώ εγώ. Όλα. Τα ξέσκισα, ήταν τέλεια ρε.
το παρουσιάσαμε στο φαγητό μας αυτό. Δεν θα με ξαναφήσει να μπω σπίτι. Ας το κάτω. Φίλε, απ' τα σκουπίδια τρώμε. Μαλάκα, οικονομία, ρε. Το πορτοκαλάκι. Θα μου πεις κάμερα, θα μου πεις κάμερα. Κορίνθου είναι αυτό. Να σου καθαρίσω τα χέρια. Κόψω το χέρι μου. Και κάναμε και λέω, έλα να δεις τα πράγματα που έχουμε. Και μας έχει μείνει ένα φακελάκι εδώ πέρα, το οποίο είναι για σήμερα και λέει να το ανοίξουμε στις 6, είναι 6 παρά. Το ανοίγουμε τώρα γιατί είναι ωραία εδώ στο εστιατόριο. Ναι, είναι ωραία, θα τα ανοίξουμε τώρα. Μας έχουν πει να έρθουμε και μετά, μα θέλουμε στον κυρισμό. Λοιπόν, πειράζει που είμαι μεγάλη φίρμα. Αποστολή 8. Κάντε συναυλία μπροστά σε τουλάχιστον 20 ανθρώπους. Στη συναυλία αυτή είστε οι One και οι 3 σας. Οκ, τι είναι. Κανόνες. Σε περίπτωση που δεν τα καταφέρετε, χάνετε 200 πόντους. Το δέχομαι. Την πρώτη μας φορά είχες ξανθά μαλλιά και μάτια γάλανα 1,79 και δεν θυμάμαι πώς. Α, ναι. Κι εγώ ήμουνα σαφώς απλά ένας θεός, μα είμαι ένας θρητός για σένα τέλος. Δεν θυμάμαι πώς πάει. Ήταν ένας, ήταν δύο, ήταν τρεις, ήταν τέσσερις, ήταν πέντε, ήταν έξι, ήταν επτά, ήταν οκτώ, ήταν εννιά, ήταν δέκα, ήταν η μικρή. Είναι Αμερική, Ευρώπη, Ασία, Αφρική, Αυστραλία 5 και 6 άμα βάλεις την Ανταρκτική. Ωραία. Που μένουν μόνο οι πιγκουίνοι. Ω μαλάκα, τι έπαθα. Πήγα να πεθάνω, ρε. Ωχ, πήγα να πεθάνω, μαλάκα. Εντάξει ήταν μαλάκα τα για πάντα. Το φαγητό μας. Το κουτί φαγητού. Αυτό μαλάκα. Μαλάκα το σκουπίδι. Όχι, αλλά πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθατε. Και εμείς χαιρόμαστε πάρα πολύ και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Πραγματικά σας ευχαριστούμε άπειρα. Άμα είχα άλλο νερό θα... Να σου βάλω. Μαλάκα το τατουάζ είναι αλήθεια ρε φίλε. Άμα δεν είναι χαλιά, τότε δεν είναι... Ναι, ισχύει. Τίποτα, το έχω ευχαριστηθεί απίστευτα γιατί είναι άνθρωποι που ξέρω που αγαπάω και θυμάμαι πάρα πολύ. Ναι, γάμο. Είναι από τα πρώτα τους κομμάτια, κάποιοι άλλοι είναι πιο μετά, ξέρω εγώ. Γενικά τίποτα, τους έχω εδώ πέρα, τους κουβαλάω μαζί, είναι πολύ ωραία φάση, γουστάρω cool. Και όσο πιο χαλιά, τόσο πιο πολύ γουστάρω γενικά, γιατί αυτοί είμαστε. Μπράβο ρε μαλάκα! Είναι ό,τι να είναι, κάτι ελάφια, κάτι γαρίφαλα, έχω την πρώην ενός φίλου μου, έχω... Αυτά είναι. Περνάει η φάλαινα από κάτω και είναι ξέρω εγώ... κτηνάρι. Αυτό είναι το τρομακτικό, ναι. Σκέψου, είχαμε πάει Cape Town για windsurf, ωραία. Παίζανε φάλαινες. Και τις έβλεπες, ρε φίλε, σε κοντινή απόσταση. Και είσαι με το windsurfάκι τώρα μαλάκα και βλέπεις το κτηνάρι. Και χέζεσαι. Όχι απλά χέζεσαι, γάματα. Τι εννοείς, εγώ στο εξοχικό μου, στην Ανάβησο που πήγαινα και ξαφνικά τα νερά ήτανε μαύρα. Μ' αρέσει που από τις Αζόρες και το Cape Town καταλήξαμε στην Ανάβησο. Ό,τι σε... Πραγματικά, έχεις αποθηκεύσει τόσο μεγάλο ποσό άχρηστων πληροφοριών για τέτοια πράγματα. Ξέρεις πώς φωνάζουν τον πατέρα μου οι φίλοι του και η παρέα του. Πώς? Γιώργο. Αυτό είναι